Greek to Urdu. Lesson 8. Μια επαγγελματική συνάντηση του Γιάννη έχει κανονίσει για την επομένη το πρωί. Μια επαγγελματική συνάντηση του Γιάννη έχει κανονίσει για την επομένη το πρωί. Μια επαγγελματική συνάντηση του Γιάννη έχει κανονίσει για την επομένη το πρωί. जॉनी ने अगली सुबह के लिए अपनी एक प्रोफेशनल मीटिंग तय की थी। जॉनी ने अगली सुबह के लिए अपनी एक प्रोफेशनल मीटिंग तय की थी। John had arranged his professional meeting for the next morning. Thank you very much. Don't miss to subscribe, please.